Γεια σας παιδιά, παίζουμε Uncharted 3 στο PlayStation 3. Να μπούμε παντού εμείς. Ο Γύρος παλεύει με κάποιους άλλους, μόνος αστυνομικός παιδιά. Από εκεί πάνω, ναι. Λέει κάμερα με μπερδεύει εμένα. Τι κάνω. Εντάξει, ή όλοι μαζί μόνος σου, εντάξει, δεν είναι και Α, καλά, ο άλλος. Θα κάνουμε αρκετά part. Και άλλη φορά όταν γίνουν όλα καλά Να παίξουμε και αύριο το πρωί. Ναι, θα κάνουμε βίντεο. Όχι, πάλι. Όχι ρε φίλε, δεν ξέρω. Δεν θυμάμαι και τι κάνεις από εκεί. Από πού παίρνει αυτό. Εγώ Α, κοιτάξτε. το αστεγί και αυτά, εγώ θα κατέβω. Φίλε, ποτέ δεν θα περάσει το πάρτα αυτό. Εγώ αυτή τη φυλακία. Δεν ξέρω πού πρέπει να πας, δεν καταλαβαίνω. Αυτό τα δύο λεπτά. Ναι, Δουλεύουν πάρα πολύ. Α, τώρα αυτή τη φορά μπορείς. Όλα μαζί με τον άλλο. Ξέφυγε τον. Δεν μου λες σήμερα τα λεφτά, το πρωί εγώ πίσω να Λες και παίζει μπάλα κάνει. Λες και πάει να κάνει τρίμπλα. Λοιπόν, μην αγχώνεσαι, Οκ. θα μιλήσουμε αύριο, θα μου τα πεις όλα. Πήρνα τον. Δεν καταλαβαίνω τι πρέπει να κάνεις, όχι μάλλον κανένας. Τι βλακιά έκανα. Φάλτσα. Φαλτσά πήγαινε από δεξί του βέβαια. Αυτό τον άλλο τον. Άντε, επιτέλους. Συγγνώμη, αλλά αυτός δεν... Α, επιτέλους. Επιτέλους ξεκινάνε λίγο πιο ωραία. It'll be over soon. It'll be over soon. It'll be over soon. That's it. That's all. Oh, that wasn't too bad. What the hell is wrong with you? Nothing. It's blocked. Ναι, φίλε. Πρέπει να πάει. You can get around this Εκεί πέρα, ναι. Yeah. Or we could just use a little muscle. Oh. Here's the button. Wall's too high. Let's move this thing over there. I got it. Put your back into it, mate. We haven't got all bloody night. Τα πρώτα τρία είναι πανεύκολα. Τα τρία part που έχει το παιχνίδι. Πανεύκολα γι' αυτό. Όχι πολύ. Τι να σου δείξει τα εύκολα πράγματα. Man, I was so tempted to just pick up that briefcase back there and walk. Yeah, you got a lousy record, that's all. Trust me, that's nothing compared to what we're on to. Yeah, well, in my it's a Α, κάτι εκεί πέρα πηγαίνω κάτι και ψάχνω και βρίσκουν κάτι από αμάξι, άμα θυμάμαι. Δεν το είχαμε, αλλά το έχουμε παίξει κάπου αλλού. quiet. We're not gonna just blow
in the front door and find out. Well, we can't afford to waste time standing here. I'll find a way in and check it out. You three stay here. Got it. Το βίντεο έφτασε στα 6 λεπτά. Where did it go? Πέθανα από εκεί. Και οι κανονικοί άνθρωποι πεθαίνουν. Empty? Where did it go? Πάλι. Τώρα πώς το κάνει αυτό το πράγμα. Μα αυτό ποτέ. Empty? Where did it go? Να πάει εκεί πέρα κάτι που είδα, να πέσει κάτω, άμα υπολογίσει καλά. Τι το γιουρί. Α, τι το κάνει. Δεν πεθάνει. Ναι, το ξέρω κάτι με... You can still smell the exhaust. Κάτι... Κάπου πρέπει να πας και... γίνεται. Tire tracks. Α, ναι. Still wet from the rain. Ω, το βρήκα. Car turned here. Εκεί πέρα φαίνεται κάτι έντονο ένα τέτοιο. Αυτό δεν είναι. Hey, check this out. Στο επόμενο. Γράφουμε περίπου 10 λεπτά. 4 points of contact. So, stand right there. You two, there, there. Τι θα βρουνε, μισική πύλη θα βρουν και να βγουν. Alright, everybody, on 3. Μπαίνουν, ναι, εγώ κάτι δεν θυμάμαι τίποτα. And? Well, this has got to be it. Να εδώ. Να αυτό εδώ. Wait, it's the light. Sully,
Παιδιά, γράφουμε 10 λεπτά. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Και άλλο λίγο. Να δω λίγο πόλεμο. Θα κάνουμε και αύριο και το πρωί ένα βίντεο. Looks like they bored straight into the old service tunnels. Just have to find a way around. Οπότε παιδιά αυτό ήταν το βίντεο. Να δείξουμε το τηλεκοντρόλ που πήραμε. Να, αυτό το πήραμε. Μπορεί να αποσπέσουμε να βγάζουμε βίντεο και να παίζουμε διπλό. Κάντε μια εγγραφή στο κανάλι και ένα like. Αυτά έχουμε να πούμε. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.